δεύτερε ακόμα Αθήνε, Έλληνες, οι Γερμανοί εισβολείς ευρίσκονται εις τα πρόθυρα των Αθηνών. Αδέλφια, κρατήστε καλά μέσα στην ψυχή σας το πνεύμα του μετώπου. Ο εισβολεύς εισέρχεται με όλα στας προφυλάξεις εις την έρημον πόλην με τα κατάκλειστα σπίτια. Έλληνες, ψηλά τις καρδιές. Προσοχή, ο ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών ύστερα από λίγο δεν θα είναι ελληνικός, θα είναι γερμανικός. Έλληνες, ο πόλεμος μας συνεχίζεται και θα συνεχιστεί μέχρι της τελικής νίκης. Γεια σας φίλες και φίλοι. Επιτέλους η μεγάλη μας φίλη, η Αγία Δωροθέα του Βερολίνου, μετά από 5 χρόνια επιτέλους επισκέπτεται την Αθήνα. Η φίλη μας που η καρδιά της ματώνει κάθε 2 μέρες, ματώνει η καρδιά της για τους Έλληνες. Επιτέλους έρχεται στην Αθήνα και αποφασίσαμε εδώ στην εκπομπή μας, στο Χωρίς Αναισθητικό, να την υποδεχθούμε με μια γιορτή που να έχει και λίγη ατμόσφαιρα μονάχου. Να έχει και λίγο ατμόσφαιρα μπειραρίας. Με τις μπύρες μας τις γερμανικές από το Lidl. Αγοράζετε ελληνικά προϊόντα, μην ακούτε τι λέω τώρα. Πάρε να πιεις λιγάκι, πάρε εδώ. Λοιπόν, με τα λουκάνικά μας, τα γερμανικά της Φραγκφούρτης, με όλα τα καλά μας, όλο το επιτελείο, υποδέχεται από σήμερα τη μεγάλη φίλη της Ελλάδος, την Άγγελα Δωροθέα Μέρκελ, που σύμφωνα με όσα γράφει η κυρία Χέλε, λέει ότι είναι αρχιλίκαινα, διψάει για αίμα. Και το σύνθημά της είναι αγοράστε την Ευρώπη. Και ερχόμενη εδώ η κυρία Μέρκελ, ενεργοποιήσαμε εμείς εδώ τους νόμους της Χούντας. Απαγορεύσαμε τις συναθρήσεις, απαγορεύσαμε τις πορείες. Εβίβα λοιπόν εισηγίαν της κυρίας Μέρκελ, η οποία για να έρθει 7 ώρες, 6 ώρες 7 στην Αθήνα, απαγορεύτηκαν οι διαδηλώσεις, οι συγκεντρώσεις, οι συναθρήσεις και ενεργοποιήσαμε τους νόμους της Χούντας. Ναι κύριε Καλοκαιρινέ, ναι κυρίες και κύριοι. Γιατί όμως ήρθε η κυρία Άγγελα Μέρκελ? Αυτό που φοράει είναι από το Μόναχο. Εντάξει, οι μπυρίτσες είναι όλες γερμανικές, για να μην λένε οι Γερμανοί. Έχουμε φορέσει τα μπλουζάκια μας, την αγάπη μας τη δείχνουμε. Να μην λέει και η γερμανική πρεσβεία ότι δεν αγαπάμε, ούτε ότι η κυρία Μέρκελ δεν είναι σε ασφαλή περιοχή, γιατί διάβασα στα γερμανικά μέσα ότι εδώ είμαστε πόλεμη ζώνη, ότι εδώ είμαστε περιοχή πολέμου, ότι η Άγγελα έρχεται στο στόμα του λύκου. Ποιανού λύκου? Αφού τη φρουρούνε λόγω αγάπης που της έχει ο ελληνικός λαός,
7.000 αστυνομικοί, ειδικές δυνάμεις, ελεύθεροι σκοπευτές, όλοι τη φρουρούνε. Δεν υπάρχει άνθρωπος, θα πετάνε ελικόπτερα, θα γίνεται της κακομοίρας. Ο Αντώνης, τι να μου δείξεις? Ποια? Δώσε ρε παιδί μου, όλο αυτό το πράγμα. Όλο αυτό το πράγμα εδώ θα φρουρείτε. Απαγορεύεται, μην αναπνέετε. Έρχεται η Άγγελα Μέρκελ στην Αθήνα. Απαγορεύεται να αναπνέετε. Δεν πρέπει να αναπνέετε κανένας. Απαγορεύεται. Γιατί έρχεται στην Αθήνα? Ήρθε η ώρα να σας πω διάφορα. Γιατί έρχεται η κυρία Άγγελα Μέρκελ στην Αθήνα? Δεν το ψάχνουμε μόνο εμείς. Το ψάχνουν και οι Γερμανοί δημοσιογράφοι. Και λένε, ας πούμε, να στηρίξει την κυβέρνηση Σαμαρά, που έχει σύντομη ζωή 100% μετά τα μέτρα που θα πάρει. Ποιος μπορεί να αντέξει στην Ελλάδα? Ποια αγορά μπορεί να αντέξει στην Ελλάδα τα μέτρα αυτά? Τις λέει ο Σαμαράς διάφορα πράγματα, ο άνθρωπος. Ποιος μπορεί να αντέξει? Θα πέσει ο Σαμαράς. Θα ενεργοποιήσει και άλλους νόμους τυραννικούς ο Σαμαράς. Πόσους νόμους της Χούντας θα ενεργοποιήσουμε προκειμένου να περάσουν τα μέτρα? Θα χτυπιέται κάθε μέρα στους δρόμους η αστυνομία με τους συνδικαλιστές, με τους φτωχούς ανθρώπους, με τους συνταξιούχους, για την ενάρετη Μέρκελ που κρατάει τους φακέλους της Siemens εδώ. Και επειδή σήμερα η επικαιρότητα έχει και ένα περίεργο θάνατο, μια αυτοκτονία συνεργάτη του Τσοχατζόπουλου, εγώ ρωτάω, πόσα ξέρουν οι Γερμανοί για τον Τσοχατζόπουλο, για τα υποβρύχια που έγερναν? Πόσα ξέρει η κυρία Μέρκελ και οι μυστικές υπηρεσίες της Γερμανίας που δανείζαν και ταυτόχρονα πουλάγαν στην Ελλάδα? Πόσα ξέρουν για τους διάβλους του μαύρου χρήματος που έδιναν οι γερμανικές εταιρείες στον Γερμανό Τσοχατζόπουλο που μας ήρθε? Ήτανε, θυμάστε, στο ΠΑΚ, ήταν στη γερμανική πτέρυγα και αυτός και άλλοι που δεν θέλω να πω τώρα. Ήταν εκεί με τους Ευαγγελιστές και τους Προτεστάντες. Καλό παιδί ο Άκης. Και πολιτικός πολύ μεγάλος. Πάρα πολύ μεγάλος. Μιλάμε για πολύ μεγάλο. Τώρα λοιπόν μπορεί να μας πει η κυρία Μέρκελ, που είναι ενάρετη, η πιο χυδαία Ευρωπαία πολιτικός είναι. Η πιο ανήθικη Ευρωπαία πολιτικός. Και ξέρετε γιατί είναι ανήθικη? Κάλυψε τον Χριστοφοράκο, του έδωσε άσυλο, του δώσαν διαβατήριο γερμανικό, το είχε, τον απείλαξε η γερμανική δικαιοσύνη. Μιλάμε για τη μεγαλύτερη βρώμα. Κατηγορούνται χιλιάδες Έλληνες, παράγεται δίκαιο δυνάμεων κατοχής εδώ, σπρώχνονται στον οικονομικό θάνατο, σπρώχνονται στη διαπόμπευση. Ο Χριστοφοράκος όμως στο Μόναχο και όλοι οι άλλοι της Siemens, κουκούλη κυρία Μέρκελ, έρχεται αύριο. Γιατί έρχεται? Γιατί έρχεται? Για να πει, να βγει με τον κύριο Σαμαρά γκαζέ, στον οποίον δεν εύχομαι, στον επίλογο της πολιτικής του καριέρας να παίξει ένα ρόλο που μόνο σε άλλες περιόδους θα μπορούσε να διαδραματίσει και να πρωταγωνιστήσει. Του εύχομαι να βγει και να τα πει χύμα μπροστά στη Μέρκελ. Θα αντέξει? Κυρία Μέρκελ, γιατί έρχεται στην Αθήνα? Η αντιπολίτευση στη Γερμανία της λέει 5 χρόνια έχεις να δεις, δεν έχεις πάει ούτε μέχρι την Αθήνα. Γιατί το κάνει? Ξεκινάει την προεκλογική εκστρατεία της στη Γερμανία. Έρχεται εδώ για να δείξει σε όλη την Ευρώπη ότι υπάρχει γερμανική κυδαιμονία στην πατρίδα μας. Ότι εδώ είναι ένα προτεκτοράτο γερμανικό. Γιατί έρχεται? Επειδή υπάρχει κόντρα με τους Αμερικανούς? Υπάρχει, κυρίες και κύριοι. Η σφαίρα επιρροής στην οποία ανήκει η Ελλάδα, να τα πούμε στα ίσια, είναι αμερικανική. Δεν είναι γερμανική. Ποτέ δεν ήταν. Να τα πούμε στα ίσια. Τι έρχεται? Να κοντράρει τι? Το IMF, το Δέλτα Νιτάφ και την κυρία Λαγκάρτ, που θέλουν να κουρέψουν το χρέος, να το κουρέψει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και οι κυβερνήσεις στην Ευρώπη, και κοντράρει. Να σας πω κάτι, αφού έρχεται με καλές διαθέσεις και όχι για να περάσει, για να στηρίξει μόνο το Σαμαρά και την τριμερή κυβέρνηση, να πάρουν τα μέτρα για μια δόση που δεν ξέρουμε αν θα έρθει τέλος Νοεμβρίου, έτσι ακούω εγώ πίσω από τους τοίχους, να πούμε το εξής. Γιατί έρχεται? Έρχεται για τίποτα άλλο? Για να αναστατώσει την Αθήνα ή να σπρώξει γενικά την πολιτική σκηνή σε μια μεγαλύτερη αποσταθεροποίηση? Φίλες και φίλοι, πιστεύω ότι αυτό σημαίνει. Οι Γερμανοί
Ο Γκένσερ κάποτε δούλευε μαζί με τον Σαμαρά, δούλευε. Τον είχε στείλει ο Μητσοτάκης στο Σαμαρά να είναι δίπλα στον Γκένσερ. Η Αθήνα πάντα είχε γερμανοτραφείς οικογένειες, ο Σαμαράς δεν ήταν γερμανοτραφής. Τον είχε στείλει να δουλεύει δίπλα στον Γκένσερ για το διαμελισμό της Ιουγκοσλαβίας. Εγώ τώρα γιατί πιστεύω ότι θέλουν να μας πρόξουν σε ένα χάος? Δεν έχει λογική αυτό που κάνουν, ούτε το πρόγραμμα, ούτε το μνημόνιο 1, το μνημόνιο 2, ούτε το σπιράλ του θανάτου, ούτε η απέραντη διαπόμπευση των Ελλήνων στο διεθνή περίγυρο. Όλα αυτά δεν οδηγούν πουθενά, παρά μόνο σε ένα. Στο να σπρώξουν το ένα κομμάτι της κοινωνίας εναντίον του άλλου, αν θέλετε, στο να διαμελήσουν τη χώρα, να αποκτήσουμε ένα Κόσοβο στη Θράκη, να δούμε την Κρήτη να αποσπάται, τέτοια πράγματα, τέτοια σενάρια που λέγονται κατά καιρούς. Αλλιώς δεν έχει κανένα λόγο. Τι, να αρπάξει, να ψωνίσει όσο θέλει κάποια κομμάτια τουρισμού, να τα πάρει όλα, να πάρει τις πλουτοπαραγωγικές πηγές, μια πιθανή εξόρυξη πετρελαίου ή φυσικού αερίου. Μα αυτά θα μπορούσε να τα κάνει με πιο πολιτισμένο τρόπο. Γιατί το κάνει έτσι? Γιατί μας έχει κάνει Μπιρκενάου? Γιατί μας έχει Μπεργκεμπέρσεν? Γιατί έρχεται εδώ η πιο χυδαία και ανήθικη πολιτικός? Και κάτι ακόμη. Θέλω να σας πω το εξής. Δεν είναι ανάγκη να κάψουμε την πρωτεύουσα. Είναι ανάγκη όμως να βγούμε στους δρόμους. Είναι ανάγκη ο καθένας σας, εκεί που επιτρέπεται να περπατήσει, εκεί που επιτρέπουν οι χουντικοί νόμοι που ενεργοποιήθηκαν, να βγει και να δείξει την αντίδρασή του. Πρέπει οπωσδήποτε να βγείτε. Άμα καθίσετε για μια ακόμη φορά μέσα, η Μέρκελ θα έρθει, θα ματώσει πάλι η καρδούλα της, πιο χυδαία πολιτικό στην Ευρώπη. Θα ματώσει, θα επιδείξει την ηγεμονία της σε όλο τον Ευρωπαϊκό Νότο. Θα βγει ο Σαμαράς δίπλα της και το πολύ να πει αυτό ότι καιρός είναι να έχουμε μια ανάκαμψη ή να πάρουμε κάποια επιμήκυνση. Είδατε το Σόιμπλε? Τον είδατε? Πριν φτάσει το αεροπλάνο της εδώ, βγήκε ο Υπουργός Οικονομικών. Οι Γερμανοί δουλεύουν τίκι ρολόι, μηχανές. Και είπε Έλληνες, μην περιμένετε τίποτα. Και για αυτά που υποφέρετε, δεν φταίμε εμείς. Φταίνε οι πολιτικοί σας. Τους οποίους καλύψατε στο φάκελο της Siemens, στο φάκελο του Τζοχατζόπουλου, σε αυτά που με δυσκολία ερευνούν οι Έλληνες αγγελείς, ενώ εσείς τα έχετε όλα στις γερμανικές μυστικές υπηρεσίες. Για να μιλάμε στα ίσια, υπάρχουν μεγαλύτεροι βρωμιάριδες από εσάς. Υπάρχουν μεγαλύτεροι βρωμιάριδες από εσάς. Μεγαλύτεροι τοκογλύφοι από εσάς. Αύριο λοιπόν βγείτε όλοι. Καταρχάς ενισχύστε και τους ανεξάρτητους Έλληνες και τη μεγάλη γενική πορεία που φτιάχνει ΑΔΔ. Πρέπει να υπάρχει ένα φίδι από λαό. Να είναι μια πυρωμένη ανάσα. Να σταλεί εικόνα, έχουν καλούς δημοσιογράφους συνεργεία εδώ τα πάντα, δεκάδες. Να σταλεί εικόνα στο εξωτερικό. Έχω την τιμή να φιλοξενώ εδώ τον καθηγητή του συνταγματικού δικαίου στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας, τον ομότιμο και φίλο, τον κύριο Γιώργο Κασιμάτη. Σας καλωσορίζω στην εκπομπή. Και φυσικά χθες το πρώτο πράγμα που αναδύθηκε, έτσι δεν είναι, Τάσο μου? Το πρώτο πράγμα που ήταν η συνταγματικότητα αυτών των πραγμάτων που ψηφίστηκαν εκεί. Εγώ θα μου επιτρέψετε να σας πω, το έχω βαφτίσει κινηματογραφικά από τον Πολάνσκι, το μωρό της Ροσμαρή. Λοιπόν, εσείς θέλω να μου πείτε συνταγματικά τι είναι αυτό το πράγμα εκεί. Κοιτάξτε κύριε Τράγκα, όχι μόνο συνταγματικά δεν ήταν όλα αυτά, όλα αυτά τα μέτρα τα οποία ψηφίστηκαν από τη Βουλή είναι αντίθετα και με το Σύνταγμα και με το Ευρωπαϊκό Δίκαιο και με το Διεθνές Δίκαιο. Είναι αντίθετα από ποια άποψη? Διότι παραβιάζουν στον πυρήνα τους τα κοινωνικά δικαιώματα των Ελλήνων. Όταν οι περικοπές οι οποίες γίνονται, είτε είναι σε μισθή, είτε είναι σε συντάξεις, είναι παράνομες, είναι αντίθετες με το Σύνταγμα και με τις εγγύησεις του διεθνούς και του ευρωπαϊκού δικαίου των κοινωνικών δικαιωμάτων. Το είπε πρόσφατα και δυστυχώς το πνίγουνε συνεχώς και θα έπρεπε τουλάχιστον οι συνδικαλιστικές οργανώσεις να το έχουν κάνει στη σημεία. Η απάντηση στην ΑΔΔ σε ερώτημά της από την Επιτροπή Προστασίας των Κοινωνικών Δικαιωμάτων του Συμβουλίου της Ευρώπης
το οποίο Συμβούλιο της Ευρώπης είναι από τους μεγαλύτερους και ισχυρότερους θεσμούς του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και είναι η βάση όλης της ευρωπαϊκής νομιμότητας, είπε ότι είναι παράνομο. Και δεν το έπιασε κανένα μέσο μαζικής ενημέρωσης, καμία συνδικαλιστική οργάνωση και κανένα από τα κόμματα τα οποία διαφωνούν. Το να διαφωνούν οι κύριοι βουλευτές και να φεύγουν ή να διαγράφονται είναι ένα θέατρο μόνο ως προς την ψηφοθυρία την οποία θέλουν σε αυτό το σύστημα. Το να διαφωνήσει σε μια ψηφοφορία δεν είναι και από πλευράς δημοκρατίας, ουσίας της δημοκρατίας και ουσίας του πολιτικού συστήματος. Μιλάω ως συνταγματολόγος αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, το να διαφωνήσεις σε μια ψηφοφορία είναι να διαφωνήσεις με το σύστημα της ψηφοφορίας, το οποίο έρχεται να ψηφιστεί. Εσείς βάζετε ένα ευρύτερο θέμα της συνταγματικότητας, γιατί είδαμε ότι το νομικό συμβούλιο του κράτους, το ελεγκτικό συνέδριο, έβγαλε τυπικές διαδικασίες αντισυνταγματικότητας. Μπαίνετε στην ουσία από τέτοια. Όχι μόνο και τις τυπικές. Και είδαμε και τον Άριο Πάγο να λέει ότι κακώς μειώνονται οι μισθοί των δικαστικών. Εγώ πιστεύω ότι δεν θα έπρεπε να κάνουν μόνο τόσο στενή ερμηνεία. Χαίρομαι που το λέτε. Ευρύτερη ερμηνεία. Χαίρομαι που το λέτε, διότι σε δικασίες του Αρίου Πάγου το είπα προηγουμένως, τηλεφωνικώς, ότι θα έπρεπε η Ολομέλεια του Αρίου Πάγου ως διοικητική ολομέλεια, διότι δεν ήταν το δικαστήριο, αντί να μεταβληθεί σε συνδικαλιστικό όργανο, που δεν είχε κατά τη γνώμη μου το δικαίωμα, αλλά αντί να μεταβληθεί σε συνδικαλιστικό όργανο και να υπερασπίσει την αντισυνταγματικότητα των περικοπών των δικαστικών, θα έπρεπε να συμπεριλάβει και την γραυγαλαία αντισυνταγματικότητα όλων των μέτρων και των περικοπών που προστατεύει ρητός το Σύνταγμα, και μάλιστα δύο φορές. Ότι η αντισυνταγματικότητα, και αυτό δεν λένε στα κανάλια. Αυτό δεν λένε στα μεγαλοκάναλα. Αυτό που λέει ο κ. Κασιμάτης. Δεν είναι μόνο το θέμα της αδικίας απέναντι στο δικαστικό σώμα. Έτσι, δεν είναι αυτό το θέμα. Είναι ευρύτερο η αντισυνταγματικότητα της δέσμης των μέτρων που πέρασαν. Πολύ ευρύτερο. Και εγώ, ακριβώς επειδή είναι ευρύτερο, συμφωνώ ότι είναι αντισυνταγματικές οι περικοπές των δικαστών, αλλά δεν είναι για εκεί. Είναι διότι παραβιάζουν την βασική εγγύηση που έχει το Σύνταγμα, ότι νομοθετημένες παροχές, είτε είναι μισθοί είτε είναι συντάξεις, απαγορεύεται να περικόπτονται με ονομολογία και του Αριού Πάγου. Ένα αυτό. Και δεύτερον, το έχουν πει, αυτό είπε και το Συμβούλιο της Ευρώπης, έχουν πει ότι η Ευρώπη λέει ότι παραβιάζεται η κοινωνική χάρτα της Ευρώπης, η οποία ισχύει ως εσωτερικό δίκαιο, και παραβιάζονται και τα κοινωνικά δικαιώματα, την προστασία που παρέχει το Σύνταγμα το ελληνικό. Δηλαδή η χθεσινή ψηφοφορία μπορεί να καταπέσει ως αντισυνταγματική οποιαδήποτε στιγμή. Και σε ποιο όργανο? Σε ποιο όργανο? Οι περικοπές θα κριθούν από δικαστήρια. Εάν δηλαδή δυστυχώς δεν έχουμε συνταγματικό δικαστήριο, διότι δεν θέλησαν ποτέ οι πολιτικοί μας, για λόγους μικροπολιτικής, να δεχθούν το θεσμό που έχει εξαπλωθεί σε όλη την Ευρώπη. Άρα ποιο δικαστικό σώμα? Το δικαστικό σώμα είναι μόνο εάν γίνουν προσφυγές από άτομα στα δικαστήρια. Δυστυχώς, από άτομα ή από κλάδους? Μπορούν και κλάδοι, μπορούν συνδικαλιστικοί κλάδοι. Με υπογραφές των φυσικών προσώπων. Εφόσον πρόκειται για το Συμβούλιο της Επικρατείας, το οποίο όμως έβγαλε μια επονίδιστη, και το λέω δημοσία, απόφαση για το πρώτο μνημόνιο. Ελπίζω ότι με μια ισχυρή μειοψηφία, η οποία πραγματικά με τις τοποθετήσεις της κράτησε το κύρος του Ανωτάτου Δικαστηρίου, και ελπίζω ότι πολύ σύντομα αυτή η μειοψηφία θα γίνει πλειοψηφία, διότι θα βλέπουν ασφαλώς το λάθος τους. Αλλά πάντως δεν ξέρουμε ακόμη, ελπίζω ότι και στον Άριο Πάγο, μετά την απόφαση αυτό της Ολομέλειας, και αυτό είναι ένα καλό προηγούμενο, ότι δεν θα τολμήσει, τουλάχιστον αν πάει υπόθεση μείωσης μισθών, εργασιακών διαφορών ή άλλων αμοιβών, ότι δεν θα το κρίνει και αυτό αντισυνταγματικό. Αναλογικά. Ναι. Αναλογικά και με δικαιοσύνη. Και με δικαιοσύνη και βάση, ενώ τους δικούς της μισθούς κρίνει με μία εγγύηση,
οι μισθοί των εργαζομένων και οι συντάξεις καλύπτονται με 2 εγγύησεις του συντάγματος και με την κοινωνική χάρτα της Ευρώπης. Κύριε καθηγητά, να επαναλάβετε αν θέλετε στην εισαγωγή του σχολείου σας και της, όπως μας τα είπατε γύρω από την αντισυνταγματικότητα όλων αυτών των μέτρων, το γεγονός ότι αυτά είναι αντικρούουν το διεθνές δίκαιο, το ευρωπαϊκό δίκαιο, ακριβώς. Το ευρωπαϊκό κεκτημένο, έτσι. Ακριβώς. Και αυτό πρέπει να το υπογραμμίσουμε. Δηλαδή αυτό που είπε εν αρχή ο κ. Χασιμάτης, ότι όλα αυτά τα οποία ψηφίσαν με 153 ιστοριακή σχεδόν πλειοψηφία χθες, έρχονται σε σύγκρουση με το ευρωπαϊκό δίκαιο, με το διεθνές δίκαιο, με οτιδήποτε θέλετε. Και αν θέλετε και αυτό που λέτε είναι πραγματικά πολύ σοβαρό, θέλω ακριβώς αυτό να τεκμηριώσω, γιατί είναι πολύ μεγάλο όπλο της Ελλάδας. Το μεγάλο όπλο της Ελλάδας, το οποίο αποκρύπτεται επιμελώς από όλο τον πολιτικό λόγο και από τα μεγάλα μέσα μαζικής ενημέρωσης και από τις μεγάλες εφημερίδες, είναι ότι ολόκληρο το σύστημα των μνημονίων είναι αντίθετο με το διεθνές δίκαιο και τις συνθήκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό φοβούνται οι Ευρωπαίοι, μη βρεθεί πολιτική ηγεσία και πει το μεγάλο όχι. Και το τι είναι αυτό το όχι δεν θέλει να το παρουσιάσει κανείς, διότι υπάρχει λύση ρεαλιστική και σίγουρη, η οποία έχει δοθεί από τα διεθνή δικαστήρια. Το προηγούμενο του Διεθνούς Δικαστηρίου στη δεκαετία του 30 για ένα ελληνικό δάνειο που είχε αποφασίσει ότι προηγούνται οι μισθοί και οι κοινωνικές παροχές. Βεβαίως. Αυτή η αρχή δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί και στην προκειμένη περίπτωση. Έχει επιβεβαιωθεί μέχρι σήμερα επανειλημμένως από τα διεθνή δικαστήρια. Ότι προηγούνται οι άνθρωποι από τα δάνεια. Εάν ένα δάνειο, και αυτό είναι ακριβώς και το φαινόμενο του υπερδανεισμού που θα σας πω που θέλουν να κάνουν, εάν ένα δάνειο κατά ένα ποσό θίγει ή απειλεί τις βασικές ανάγκες του λαού, όπως σήμερα έχουν θυγεί όλες οι βασικές ανάγκες του δικού μας λαού, ακόμη και η παιδεία θεωρείται σήμερα βασική ανάγκη, η περίθαλψη, τα πάντα, ή την εθνική άμυνα, τη μείωση δηλαδή και δεν μπορούν να μειωθούν κατά το διεθνές δίκαιο, έστω και αν ήταν υπερβολικός ο εξοπλισμός, δεν μπορεί να έρχεται σήμερα να σου λέει κάνε οικονομία στην εθνική άμυνα. Επομένως αυτά όλα δεν μπορούν να θυγούν από το δανεισμό, και γι' αυτό ακριβώς ο δανεισμός ο οποίος θίγει αυτές περικόπτεται χωρίς αντάλλαγμα. Και μάλιστα όταν περικοπεί δεν έχει το δικαίωμα το κράτος το οποίο υφίσταται ή ο ιδιώτης να κάνει οποιαδήποτε αντίπεινα. Αυτό απεφάσιστη. Η πρώτη εφαρμογή αυτής της αρχής ήταν η απόφαση του δανείου του 1925 για τους σιδηροδρόμους της Ελλάδας, που δεν μπόρεσε να το πληρώσει, το βρήκε ο Μεταξάς και είπε ακριβώς, επικαλέσει την νεαρή τότε αρχή αυτή, την πρώτη της κοινωνίας των Αθηνών, που αποτελεί σήμερα που έχει πάγια εφαρμογή. Αυτό, εάν μπορέσετε να το περάσετε στα μεγάλα κανάλια. Δεν το περνάμε, κύριε καθηγητά, δεν το περνάμε. Στα μεγάλα κανάλια δεν περνάει. Και στις εφημερίδες. Αυτά που λέτε εσείς, αν τα παρακολουθούν κάποιοι συνάδελφοι σε άλλα κανάλια, μεγάλα ή μεσαία ή μικρά, ας τα αναπαράγουν. Δεν είναι του Τράγκα, είναι του κυρίου Κασιμάτη, του καθηγητή του συνταγματικού δικαίου. Μπορείτε να τα αναπαράγετε, διότι πρέπει να πληροφορηθούν οι Έλληνες ότι όλα αυτά που γίνονται είναι παράνομα. Έρχονται σε πλήρη σύγκρουση με το διεθνές δίκαιο, με το ευρωπαϊκό δίκαιο, με οποιοδήποτε δίκαιο, να το πω εγώ έτσι. Και η Ρωσία πρόσφατα έκανε χρήση, δηλαδή επί Γέλτσιν, αρνήθηκε πληρωμή δανείου, ήταν ακόμη μετά την αλλαγή, τη μεγάλη, που ήταν, μετά από Κορμπατσόφ. Καταστροφή μετά τον Κορμπατσόφ, και δεν πλήρωσε κάποιο δάνειο. Κυρίες και κύριοι, το θέμα είναι ότι διαλυόμαστε εδώ πέρα μέσα. Διαλύεται το πολιτικό σκηνικό, το ατιμόρυτο πολιτικό σκηνικό. Οι πρωτέτοιοι της εθνικής καταστροφής διαφεύγουν και στο Πασόκ παρατηρώ, ας πούμε, βγαίνει ο κύριος Ανδρουλάκης και είναι με όλους. Έχω όμως τον κύριο Κασί στο τηλέφωνο, τον έχω. Έχω τον κύριο Κασί που είχε το θάρρος να πει όχι. Καλησπέρα κύριε Κασί.
Καλησπέρα σας, καλησπέρα. Μπορείτε να μας πείτε τι γίνεται στο Πασόκ, γιατί βλέπω ότι, καλά, εσείς ξεκαθαρίσατε από την αρχή ότι δεν κατεβάζετε τα παντελόνια στην Τρόικα. Εκεί μέσα τι γίνεται, μπορείτε να μου πείτε? Άλλος βγαίνει και είναι υπέρ της ανασύνθεσης της κεντροαριστεράς. Άλλος βγαίνει, κύριε Κασίμου, και κοιτάει προς το ΣΥΡΙΖΑ. Άλλος βγαίνει και λέει, όπως ο κύριος Ανδρουλάκης, ότι εγώ θέλω να είμαι συνθετικός παράγων. Να είμαι και λίγο δημοκρατική αριστερά και να κοιτάω και τον Βαγγέλη που τον λέει χαϊδευτικά και να κοιτάω παρακεί. Μπορείτε να μου πείτε εκεί τι γίνεται δηλαδή? Εκεί στο Πασόκ τώρα αυτοί που απομείναν πιστεύουν ότι μπορούν μόνο να ζήσουν με τις καρέκλες και προσπαθούν να κρατήσουν τις καρέκλες αυτές τις οποίες έχουν και να φτιάξουν και κάποιες άλλες, αν θέλετε, να τις διεκδικήσουν. Δηλαδή εννοείται στο κυβερνητικό σχήμα? Κύριε Κασί, εννοείται ότι θέλουν καρέκλες μέσα στην κυβέρνηση? Γιατί το Πασόκ, αυτοί που μείναν στο Πασόκ, αυτοί που φτάσαν στο Πασόκ εδώ. Συνέχεια λέτε αυτοί που μείναν, τελικά μπορείτε να μας τους μετρήσετε? Πόσοι έχουν μείνει τελικά? Είναι μετρημένοι στα δάκτυλα τώρα. Γιατί από ό,τι βλέπω αυτοί που μείναν και αυτοί που μείναν, δηλαδή ας πούμε μια χούφτα άνθρωποι που λέμε, έτσι. Δεν είναι, εκεί υπάρχουν και αξιόλογοι σύντροφοι και συνάδελφοι οι οποίοι αγωνίζονται και έχουν αρχές, αλλά οι 4-5 πρωτοκλασσάτες αυτοί που μείνανε θεωρούν ότι το Πασόκ είναι δικό τους. Σήμερα πληροφορήθηκα, παρότι είχα 4,5 μήνες βουλευτή σε αυτή την κοινοβουλευτική ομάδα και τον κύριο Λοβέρδο τον είδα 1-2 φορές και το μόνο που έκανε ήταν να μαλώνει με τον πρόεδρο τον κύριο Βενιζέλο και σήμερα λέει θέλει να ξαναεπιστρέψει πάλι για να ηγηθεί. Πεςτε μου, εσείς δίνετε, σαν παλιός Πασοκατζής και στέλεχος του Πασόκ και βουλευτής που έφυγε, δίνετε ελπίδες? Ο κύριος Λοβέρδος δεν ήταν υπέρ του μνημονίου? Δεν ήταν σε όλα τα μνημόνια? Δεν τα υπέγραφε όλα? Δεν έκανε όλα αυτά τα μεγάλα ανοίγματα προς την μεγάλη δύναμη του Βερολίνου εκεί? Πάντα με το σκεπτικό ότι να σώσουμε την Ελλάδα, αλλά το μόνο που κοιτούσε ήταν να σώσει το τομάρι, το τίποτα άλλο. Δεν μπορούσε να σώσει. Τι είναι αυτά που μου λέτε? Δηλαδή να σώσει το τομάρι του? Το έσωσε όμως? Δεν νομίζω απ' έξω είναι, ούτε μέσα είναι, ούτε και αυτό θα μπορέσει να το σώσει, λέω, γιατί τα πράγματα είναι πολύ άσχημα και θεωρώ ότι καλά είναι έτσι όπως φτάσαν εκεί να αποχωρήσουν όλοι τους, μπας και γίνει κάτι καινούριο και να γίνει το καινούριο αυτό που έχει να κάνει σε σχέση, αν θέλετε, με την ίδια την κοινωνία, αυτό που θέλει η κοινωνία. Γιατί αυτοί που απομείναν εκεί δεν μπορούν να προσφέρουν τίποτα. Εκεί, μα πώς το λέτε αυτό? Να σας πω, ο κύριος Κανδαλίδης, ο οποίος δεν πήγε καθόλου στη Βουλή από ό,τι άκουσα, δεν πήγε καθόλου, δεν είχε ψηφίσει προηγουμένως όλα τα μνημόνια. Εντάξει, από εκεί και πέρα ο κύριος Σκανδαλίδης είναι μια διαφορετική περίπτωση. Ο κύριος Σκανδαλίδης, λέω, Σκανδαλίδης. Ναι, για τον κύριο Σκανδαλίδη. Και ο κύριος Σκανδαλίδης πρέπει και αυτός να πει κάποια πράγματα γιατί δεν ήρθε να ψηφίσει. Και εκτός αυτού θεωρώ ότι είχε και μια στάση το τελευταίο διάστημα, έτσι όπως το έζησα εγώ, ζητώντας, αν θέλετε, κάποια πράγματα ότι δεν αντέχει άλλο η κοινωνία σε περικοπές τουλάχιστον που αφορούσαν συνταξιούχους και μισθωτούς κάμελους συνταξιούχους. Αυτά τα ζητήματα έβαζε και ο κύριος Σκανδαλίδης τουλάχιστον το τελευταίο διάστημα. Βέβαια μπορεί να ψήφισει τα προηγούμενα μνημόνια, αλλά από την άλλη πλευρά να γίνει μια διεξοδική κουβέντα. Δυστυχώς όμως αυτό το πράγμα δεν έγινε ποτέ. Πώς το είδατε του κυρίου Ανδρουλάκη εσείς, κύριε Κασί? Δηλαδή ο κύριος Ανδρουλάκης θέλει να γίνει μια συγκολητική ουσία, δηλαδή να υπάρξει, ξέρετε, να είναι και με τον Φώτη, να είναι και με τον Αλέξη. Τι να σας πω, ήταν μια φωνή τουλάχιστον στην κοινοβουλευτική ομάδα διαφορετική, την οποία εγώ έτσι και εκτιμούσα και σεβόμουνα. Σήμερα το πληροφορήθηκα και εγώ ότι ανεξαρτητοποιήθηκε. Δεν ξέρω για ποιους λόγους. Βέβαια σεβασμό στον άνθρωπο Ανδρουλάκη, αν θέλετε, και σε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει μια διαδρομή, τουλάχιστον από πλευράς μου. Γιατί εγώ έτσι έμαθα στη ζωή μου να σκέφτομαι και να απορρεύομαι για κάποιους ανθρώπους τουλάχιστον έτσι που τους έβλεπα και έτυχε να τους ζήσω για αυτό το διάστημα από κοντά. Μάλιστα. Από ό,τι καταλαβαίνω είσαστε πολύ απογοητευμένος από τον προηγούμενο πολιτικό χώρο σας. Πολύ απογοητευμένος. Απογοητευμένος, και δεν είναι ότι το λέω έτσι με πικρή, αν θέλετε, ή απογοήτευση επειδή τα πράγματα για μένα ήρθαν έτσι. Εγώ προσπάθησα να κρατήσω μία στάση, αν θέλετε, έντιμη, πιστεύοντας τις αρχές και τις αξίες μου, για τον λόγο του ότι αυτά τα πράγματα τα οποία ήρθαν τώρα να ψηφιστούν δεν είχαν καμία σχέση με αυτά τα οποία είχαν κουβεντιαστεί προεκλογικά. Και επειδή δεν ήθελα να είμαι ανακόλουθος των λόγων και των πράξεων,
και αν θέλετε να υπερασπίσω αυτό το πολιτικό σύστημα το οποίο κινδυνεύει και έχει καταρρεύσει για τον λόγο του ότι δεν ήταν ποτέ αξιόπιστο απέναντι στην κοινωνία. Για ακριβώς ένας από τους βασικούς λόγους που έκανα και δεν ψήφισα αυτά τα μέτρα ήταν το ότι αφορούσαν οριζόντιες περικοπές, πράγμα το οποίο δεν είχε συζητηθεί προεκλογικά, αν θέλετε δεν ήταν και στο πρόγραμμα του ΠΑΣΟΚ. Κάτι τελευταίο. Η κυρία Τσαγκρή φώναζε εναντίον του Πασόκ και αυτή και θα έλεγα με την ίδια ένταση τη δική σας, αλλά στο τέλος είπε για ένα πιστόλι στον κρόταφό της. Μήπως ξέρετε ποιο είναι αυτό το πιστόλι? Μην με βάζετε να σχολιάσω. Όχι, εγώ απλώς σας ρώτησα, είχε το πιστόλι στο κεφάλι γι' αυτό. Όλοι κρινόμαστε και κρινόμαστε με τα λεγόμενά και με τις πράξεις μας. Έχετε δίκιο. Να σας πω κύριε Κασίμου, υπάρχει περίπτωση να πάτε στον ανερχόμενο πλέον πολιτικό πόλο του ΣΥΡΙΖΑ? Σε καμία περίπτωση είμαι από αυτούς που είπα ότι θα κλείσω την πόρτα του ΠΑΣΟΚ τελευταίος. Από τους τελευταίους, γιατί να μην πω ότι θα είμαι ο μοναδικός. Δηλαδή, φυσικά δεν θα ακολουθήσετε εσείς το Λοβέρδο ή κάποιον άλλον? Σε καμία περίπτωση όχι μόνο δεν θα ακολουθήσω, αλλά θα είμαι και αυτός που θα καυτηριάζω καθημερινά. Θα μείνετε στο Πασόκ εσείς, θα μείνετε? Θα προσπαθήσω μέσα στα εναπομείνοντα, στα απομεινάρια, θα έλεγα των ανθρώπων. Θα σας πω ότι έλεγε όλοι Ρεν στην αρχή. Καλό κουράγιο κύριε Κασίμου. Καλό κουράγιο να έχετε και σας ευχαριστώ πολύ που επικοινωνήσαμε απόψε. Και εγώ σας ευχαριστώ και χάρηκα που μίλησα μαζί σας. Να είστε καλά. Έχω στις γραμμές μας τον αναπληρωτή Υπουργό Εσωτερικών, τον κύριο Χαράλαμπο Αθανασίου. Τον καλησπερίζω. Καλησπέρα κύριε Αθανασίου, πώς είστε? Καλησπέρα κύριε Τράγκα, καλησπέρα στους τηλεθεατές σας. Κύριε Υπουργέ, θέλω να σας ρωτήσω για το θέμα της δικαιοσύνης. Επειδή είστε πρώην σεβαστός δικαστής, και μην θα έλεγα, γιατί εντάξει αλλάξατε, μπήκατε στην πολιτική, αλλά δεν χάνετε την ιδιότητα ενός ανθρώπου ο οποίος έζησε τόσα χρόνια στον θεσμό της δικαιοσύνης. Θέλω να μου πείτε πώς θα αντέξει αυτός ο θεσμός της δικαιοσύνης αν γίνουν τέτοιες περικοπές στους μισθούς των δικαστών? Δηλαδή πώς ο δικαστής ο οποίος παίρνει τόσες ώρες δουλειά στο σπίτι του θα κατορθώσει ταυτόχρονα να μείνει και αδιάφθορος? Δεν έχει ανάγκες, δεν έχει παιδιά, δεν έχει σπίτι, δεν έχει ηλεκτρικό να πληρώσει. Ναι. Έχετε δίκιο στο ερώτημα κύριε Τράγκα. Η δικαιοσύνη βέβαια είναι ένας θεσμός που τον υπηρετεί κανείς γιατί πιστεύει σε αυτόν ως λειτουργία του κράτους και δεν έχει καμία σχέση η ουσιαστική απονομή της δικαιοσύνης, το ήθος και η εντιμότητα ενός δικαστή με τις αποδοχές του. Οι αποδοχές είναι ένα ζήτημα που έχει σχέση να είναι απερίσπαστο στα καθήκοντά του για να μπορεί να αντιμετωπίζει τις ανάγκες, όπως είπατε, τις δικές του και της οικογένειας. Μπορεί όμως με αυτές τις περικοπές? Ορίστε. Δηλαδή την ώρα που θα ανεβαίνει στην έδρα επάνω, δεν θα σκέπτεται ότι δεν έχει να πληρώσει την ίδια μέρα τις ανάγκες της οικογένειας του? Αυτό είναι ένα θέμα, θα το εξηγήσω αμέσως. Πράγματι θα το σκέπτεται, αλλά πάνω απ' όλα θα σκέπτεται το λειτουργήμα το οποίο ασκεί και τα δίκαια των πολιτών, υπερασπιζόμενος τα δίκαιά τους και βεβαίως υπερασπιζόμενος τους θεσμούς. Πρέπει να πω ότι οι δικαστές έχουν υποστεί, κύριε Τράγκα, τις μεγαλύτερες περικοπές από τον ευρύτερο. Ακριβώς. Έχετε απόλυτο δίκιο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Έχουν υποστεί περικοπές της τάξης του 38% και γι' αυτό, εξ όσων γνωρίζω, η κυβέρνηση και ο Πρωθυπουργός καταβάλουν κάθε δυνατή προσπάθεια τους ώστε να είναι όσο το δυνατόν μικρότερες οι απώλειες με τα καινούργια. Έχετε καμιά πληροφορία για το πού θα πάνε οι μισθοί των πρώην συναδέλφων σας? Όχι, συγκεκριμένη πληροφορία δεν έχω, γιατί εξ όσων γνωρίζω δεν έχουν οριστικοποιηθεί τα μέτρα, δεν έχουν οριστικοποιηθεί η κλίμακα των περικοπών. Το μόνο που ξέρω είναι ότι σε συζητήσεις που είχαμε τον Πρωθυπουργό, ότι αναγνωρίζει τη συνταγματική θέση και την κοινωνική αποστολή των δικαστών, ξέρει κάτω από ποιες συνθήκες εργάζονται, ξέρει ότι ο δικαστής επισέρχεται στο σώμα στο 30ο έτος της ηλικίας του, όταν οι άλλοι μισθοδοτούμενοι από τον ευρύτερο δημόσιο τομέα στα 30 τους έχουν 8 και 10 χρόνια συντάξιμα χρόνια και χρονοεπιδόματα, γνωρίζει ότι τα χρήματα που παίρνει ένας δικαστής μετά από 40 χρόνια υπηρεσίας, ενδεχομένως άλλη λειτουργία του κράτους θα παίρνουν με τον διορισμό του. Και σε αυτό έχετε δίκιο. Και βεβαίως. Και πρέπει, ελπίζω να τα έχετε πει στον Αντώνη Σαμαρά 1 και 2 και 3 φορές, έτσι. Τα ξέρει, από ότι εξ όσων γνωρίζω και εγώ, αλλά εντάξει, αυτή τη στιγμή υπάρχει, αν θέλετε, το εξής ερώτημα. Πόσο άφθαρτος και αδιάφθορος μπορεί να μείνει ένας άνθρωπος, ταγμένος να υπηρετεί ένα θεσμό,
όταν δεν θα έχει το απόγευμα να πάει στο σπίτι του τα απαραίτητα ή τουλάχιστον δεν θα μπορεί, θα δουλεύει όλη μέρα σπίτι του δικογραφίες, γιατί αυτό κάνουν όλοι οι δικαστές. Είναι σωστό αυτό που λέτε, αλλά να ξέρετε κύριε Τράγκα ότι οι δικαστές θα επιτελέσουν το καθήκον τους στο ακέραιο, γιατί μπήκανε να υπηρετήσουν το ιδανικό της δικαιοσύνης. Βεβαίως λύνουν και το βιοποριστικό τους πρόβλημα. Είναι μια πραγματικότητα, κάνουν τον οικογενειακό τους προγραμματισμό, βλέπουν τις αποδοχές τους να μειώνονται πάρα πολύ, και να σας πω και κάτι το οποίο ενδεχομένως το σκέπτεστε, το φαντάζεστε, αλλά δεν μπορείτε να το δείτε στην πραγματικότητα. Είναι ένα ζήτημα το οποίο βέβαια δεν αντιμετωπίζουν μόνο οι δικαστές, αλλά και οι άλλοι εργαζόμενοι. Κάνεις ένα οικογενειακό προγραμματισμό, πιστεύοντας ότι έχεις τις αλφα αποδοχές. Παίρνεις ένα δάνειο από την τράπεζα ενδεχομένως για να πάρεις ένα σπίτι, να το πληρώνεις με δόσεις, ξέροντας ότι θα δίνεις ένα αλφα ποσό. Όταν οι περικοπές είναι σε τέτοιο βαθμό, φεύγεις έξω από τον οικογενειακό. Τι θα κάνει ο δικαστής? Αυτό όμως δεν... Έχετε απόλυτο δίκιο κύριε Υπουργέ. Τι θα κάνει ο δικαστής? Πώς θα πάει να πληρώσει το δάνειό του? Πώς θα πάει και πώς, με συγχωρείτε πάρα πολύ, θα υλοποιήσει και θα εφαρμόσει νόμο σε πληστηριασμό που αφορά και το δικό του σπίτι ή την κατηγορία όλων αυτών των στοιχείων? Οι πληστηριασμοί έχουν ανασταλεί μέχρι το τέλος του 12, αλλά πιστεύω ότι θα ληφθεί μέριμνα. Ενημερώνουμε τον Πρόεδρο, ενημερώνουμε το Οικονομικό. Έχετε πάρει πρωτοβουλία για αυτό εσείς? Ναι, και θα ληφθούν πρόνοια ούτως ώστε όταν, πέραν από το ότι έχουν ανασταλεί μέχρι τέλος του 12, πιστεύω ότι όταν οι ανάγκες το επιβάλλουν και ανάλογα με τα μέτρα που θα ληφθούν θα γίνει παράταση. Αυτή δεν μπορεί δηλαδή η πρώτη κατοικία ενός οικογενειάρχη να τίθεται στον αέρα και να πηγαίνει σε πληστηριασμό. Είπατε πριν, ακούγοντάς σας, κάτι πολύ σωστό. Άντε, ας υποθέσουμε ότι γίνονται κατασχέσεις κλπ. Αυτό που είπατε είναι... Πού θα πάει το προϊόν? Τι να τις κάνει? Να τα κάνει τι το δημόσιο? Εσείς έχετε τεράστια πείρα. Πείτε μου, το προϊόν πού θα πάει μετά από τους πληστηριασμούς? Να τα κάνει τι? Θα δημιουργήσει μεγαλύτερο πρόβλημα από το πρόβλημα το να μην εισπράττει. Ακριβώς. Και έχετε απόλυτο δίκιο να σας πω γιατί. Έτσι. Γιατί τα μεν φιλέτα στο κέντρο της πόλης, στο Σύνταγμα ή στην Ερμού, ας πούμε ότι θα έρθουν οι ξένοι εδώ πέρα, αυτά τα περίφημα αφάν και οτιδήποτε. Τα υπόλοιπα όμως που αφορούν γειτονιές, σαν για αυτή που είναι το κανάλι εδώ, ή πάμε προς τα κάτω, ή σε άλλες περιοχές, ποιος θα τα πάρει? Θα μπουν οι τα κοράκια πάλι στη μέση? Και τα κοράκια δεν θα μπορούν να τα διαθέσουν. Μα έχετε απόλυτο δίκιο. Και τα κοράκια δεν θα μπορούν να τα διαθέσουν. Έτσι είναι. Πεςτε μου κάτι άλλο. Τι γίνεται με το μεταναστευτικό? Εδώ πέρα δημιουργείται ένα θέμα, ξέρετε. Εγώ καταρχάς δεν πιστεύω ότι μεσουγιαδιάσματα, το λέω ευθέως, μπορεί να διώξει 1 εκατομμύριο ανθρώπους σε χρόνους από την Ελλάδα. Με όλες αυτές τις, αν θέλετε, πράξεις οι οποίες παραβαίνουν και τον ποινικό νόμο, μπορεί να διώξεις ένα μεγάλο πρόβλημα που έχουμε εδώ και χρόνια στην Ελλάδα. Τι γίνεται, υπάρχει καμία διαδικασία για όλους αυτούς? Ναι, μιλάω για λαθρομετανάστες και μετανάστες. Για τους παράνομους μετανάστες λέτε? Για τους παράνομους, ναι. Γιατί και οι νόμοι εδώ που τα λέμε στην πείνα είναι, δεν υπάρχουν δουλειές. Έχουν πρόβλημα, ναι. Κύριε Τράγκα, να σας πω το εξής, ότι ο ελληνικός λαός δεν διακατέχεται ούτε από ξενοφοβία, ούτε από φιλετικές διακρίσεις. Ναι, είναι αλήθεια αυτό. Δεν ξεχνάμε ότι και οι Έλληνες στις δεκαετίες του 1910 και μετά μετανάστευσαν σε χώρες όπως η Αμερική, η Αυστραλία και βοήθησαν στην ανάπτυξη με το συνάλλαγμα που εισερχόταν της χώρας μας. Είμαστε ένας λαός πονόψυχος, ευαίσθητος και δεν θέλουμε να... Φανταστείτε αν φερνόντουσαν οι ξένοι σε τέτοιες συντηρητικές κοινωνίες που πήγαν να ριζώσουν οι δικοί μας στις δεκαετίες που λέτε, και στη δεκαετία του 50 και του 60 και τα λοιπά. Φανταστείτε στην Αυστραλία, στην Αμερική, εάν οι Έλληνες δεν μπορούσαν να ριζώσουν και τους σουγιάδιαζαν μες στη νύχτα εκεί πέρα. Καταλάβετε. Ναι. Υπάρχει το πρόβλημα. Έχετε θα πάρετε κάποια μέτρα από πλευράς Υπουργείου Εσωτερικών? Ναι, θα σας πω τώρα, να σας πω. Το θέμα το ότι πρέπει να τους βλέπουμε σαν ότι είναι συνάνθρωποι μας και αυτοί και πρέπει να τους βλέπουμε με κατανόηση, είναι ένα ζήτημα διαφορετικό από το ότι πρέπει να πάρουμε μέτρα για την ανεξέλεγκτη λαθρομετανάστευση. Ξέρετε κύριε Τράγκα ότι τηρουμένων των λογιών πληθυσμιακά έχουμε τους περισσότερους μετανάστες από οποιαδήποτε ευρωπαϊκή χώρα. Έχετε δίκιο. Είναι κάτι που δεν μπορούμε να αντέξουμε. Δυστυχώς είμαστε χωματεροί ψυχών πεινασμένων. Και η οικονομία πλήττεται. Το εργατικό δυναμικό πλήττεται με όλα ό,τι συνεπάγεται αυτό.
Τώρα όσον αφορά την μετανάστευση, την νόμιμη μετανάστευση, έχουμε πάρει κάποιες πρωτοβουλίες για να αλλάξουμε τον νόμο της ηθαγένειας. Βέβαια, εδώ πρέπει να σας πω ότι υπάρχουν προτάσεις από το Υπουργείο, επειδή όμως είναι ένα βασικό νομοθέτημα, το έχω τελειώσει την επεξεργασία του, το έχω θέσει υπόψη του Πρωθυπουργού και των αρχηγών των κομμάτων της εγκυβέρνησης, του κ. Βενιζέλου και του κ. Κουβέλη. Αναμένω τις θέσεις τους, ούτως ώστε να το εισαγάγουμε στη Βουλή για να αλλάξουμε όχι όλον τον κώδικα, όπου έχει δημιουργήσει προβλήματα. Δηλαδή τον αυστηροποιούμε σε κάποιες διατάξεις του, ούτως ώστε να μην αποτελεί η απόδοση της ηθαγένειας ένα διεθνές προσκλητήριο προς τους μετανάστες, και από την άλλη μεριά επιβραβεύουμε αυτούς οι οποίοι έχουν ενταχθεί πράγματι στην ελληνική κοινωνία. Μάλιστα. Είναι ζητήματα τα οποία... Που είναι δεύτερη γενιά, τρίτη γενιά, δουλεύουν, έχουν ένσημα και τέτοια, έτσι. Φυσικά. Και ένα παιδί, να σας πω και κάτι άλλο, πολύ πρωτοποριακό που δεν υπάρχει σε καμιά άλλη χώρα. Ένα παιδί μεταναστών που έχει ενστερνιστεί την ελληνική παιδεία, τελειώνει το Λύκειο εδώ και δίνει εξετάσεις μέσα από το αδιάβλητο σύστημα των εξετάσεων και περνάει στο πανεπιστήμιό μας. Γιατί δεν πρέπει να το επιβραβεύσω αυτό και να το δώσω την ελληνική ηθαγένεια? Έχετε δίκιο. Βεβαίως, από την άλλη πλευρά όμως, δεν μπορώ να δίνω και την ηθαγένεια μόνο και μόνο μόλις γεννηθεί κάποιο παιδί αλλοδαπών στην Ελλάδα. Να του τη δώσω, να θεμελιώσει ένα δικαίωμα, αλλά να το αποκτήσει όταν συμπληρώσει ένα ορισμένο έτος ηλικίας του, το 18ο, επί παραδείγματι, και εφόσον αποδεικνύεται... Να μην παίρνει εννοείται ταυτότητα. Όμως, πέστε μου κάτι, να μην παίρνει ταυτότητα ή διαβατήριο, δηλαδή αμέσως ένα παιδί που γεννιέται στο ελληνικό έδαφος, έτσι. Αυτό βέβαια θα βρείτε, θα μου επιτρέψετε να σας πω, θα βρείτε τριβές πάνω σε αυτό, γιατί στο εξωτερικό το ξέρετε ότι αν γεννηθείς στην Αμερική και έχεις γεννηθεί στο τάδε με ευτήριο της Αμερικής, θα πάρεις αμερικάνικο διαβατήριο. Ναι, ακούστε να δείτε. Έτσι, είτε ο γονιός σου είναι από το Σιάμ, είτε είναι οτιδήποτε, ναι. Να σας πω τώρα, είναι ένα ζήτημα μεγάλο. Όταν οριστικοποιηθούν τα μέτρα, θα μας δοθεί ευκαιρία, θα έρθω στην εκπομπή. Ναι, θα έρθετε στην εκπομπή να τα πούμε. Θα έρθω να τα πούμε, γιατί η Αμερική, όταν το έκανε αυτό και η Αυστραλία, είχαν την αρχή του εδάφους, το λεγόμενο ius soli. Δηλαδή, θέλαν να προσελκύσουν μετανάστες. Εμείς, κυριαρχεί εδώ το. Εμείς θέλουμε να διώξουμε, να τα λέμε έτσι τα πράγματα. Δεν έχουμε την ικανότητα να περιθάλψουμε και τις υποδομές. Αυτό είναι το θέμα. Κύριε Υπουργέ, ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε κοντά μου απόψε. Θέλω να έρθετε μια μέρα στην εκπομπή να πούμε για αυτό το νομοσχέδιο που φαίνεται και τις αλλαγές που θέλετε να κάνετε. Έτσι, ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Μανάση. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Να είστε καλά. Να δούμε τώρα τι έχει να μας πει ο κύριος Νίκος Κογιουμτζής, ο οποίος είναι αντιπρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου της Αθήνας. Καλησπέρα κύριε Κογιουμτζή. Πείτε μου κάτι τώρα, επειδή ακούω τώρα μέτρα, αλλά βγήκα με ένα αυτοκίνητο και έκοψα βόλτες και στα βορεία προάστια και κατέβηκα κάτω. Σε διάφορες γειτονιές βλέπω 7 στα 10 καταστήματα είναι κλειστά. Ή ενοικιάζεται ή πωλείται ή έχει λουκέτο χωρίς ενοικιάζεται και πωλείται. Έτσι ακριβώς είναι. Δυστυχώς το κέντρο της Αθήνας αυτή τη στιγμή δεινοπαθεί. Ναι. Οι άλλοτε κρατεοί εμπορικοί δρόμοι, πανεπιστημίου, σταθείου, ακόμα και Ιερμού. Καλά, ο πέμπτος καλύτερος εμπορικός δρόμος. Νεκρή περιοχή εντελώς. Δηλαδή, πλέον το 40% όλων αυτών των δρόμων είναι κλειστά μαγαζιά. Είναι λουκέτα. Και από ό,τι φαίνεται και λένε και οι έρευνες ότι το επόμενο διάστημα, τα επόμενα 2 χρόνια, αν συνεχιστούν αυτά τα επώδυνα μέτρα, δυστυχώς θα κλείσει το 80% των επιχειρήσεων, όχι μόνο στο ιστορικό κέντρο της πόλης, αλλά σε όλη τη χώρα. Η επιβολή του φόρου 28%, κατάλληλους 35% και δεν ξέρουμε πού θα κατασταλάξει η μπίλια, θα είναι η ταφόπλακα των εμπειρικών επιχειρήσεων. Η κυβέρνηση και η μεθεπόμενη και ο ΣΥΡΙΖΑ θα πάει από 52% σε 98%, 96%. Άκουσα σήμερα το πρωί τις δηλώσεις που έκανε ένας εκλεκτός άνθρωπος του ΣΥΡΙΖΑ, ο κ. Παρασκευόπουλος, νομίζω, ο οποίος είπε από 52% σε 96%. Δηλαδή, από τώρα λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, ή μη με ψηφίζετε γιατί δεν θέλω να γίνω κυβέρνηση, ή όταν θα έρθω θα διαχειριστώ την απόλυτη φτώχεια. Κάποιος όμως πρέπει να πει στους κυρίους ότι αυτά τα λουκέτα, και πείτε το εσείς που είστε αντιπρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου, πέστε μου η ζήτηση που έχει πάει. Για να καταλάβουν δηλαδή ότι η αφέμαξη αυτών των δις από την αγορά, κόβοντας μισθούς, συντάξεις, δημιουργώντας υπερφορολόγηση, έτσι. Θα σας πω εγώ μου, ναι. με στοιχεία αυτή τη στιγμή.
που τα έχει δώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Το 49% φορολόγησης των φυσικών προσώπων στην Ελλάδα, σε αντιστοιχεία μεσοσταθμικά με το 38% της φορολόγησης σε μέσο ευρωπαϊκό επίπεδο, ενώ αντίστοιχα οι εταιρείες στην Ελλάδα φορολογούνται με 30% και αντίστοιχα ευρωπαϊκές με 20%, δυστυχώς αυτό σαν αποτέλεσμα έχει από τα έσοδα ως προς το ΑΕΠ, σε μέσο ευρωπαϊκό επίπεδο να έχουμε 39% και στην Ελλάδα να έχουμε 3%. Άρα δεν μας λείπει η φορολόγηση, μας λείπει ο τρόπος. Ο τρόπος της φορολόγησης έχουμε δυστυχώς... Ποια μαγαζιά έχουν φάει τη μεγαλύτερη σφαλιάρα? Κυρίως τα μαγαζιά της ένδυσης και της υπόδυσης και των ηλεκτρικών ειδών. Αυτά αυτή τη στιγμή έχουν δυστυχώς αποσαφρωθεί. Πρώτα ένδυση, υπόδυση, ρούχα, δηλαδή ρούχα, υπόδυση, ηλεκτρονικά, είναι το έπιπλο κατά σειρά και από εκεί και πέρα όλα τα άλλα αντικείμενα. Επίσης το έπιπλο έχει και αυτό εξαφανιστεί. Και μετά ακολουθούν τα ηλεκτρικά. Έτσι ακριβώς. Βέβαια στην Αθήνα έχουμε και το φαινόμενο που αναφέρεται και προηγουμένως και με τον Υπουργό της Λαθρομετανάστευσης, όλων αυτών των ανθρώπων που βλέπουμε μέσα στο κέντρο της Αθήνας και είναι μια κακή εικόνα τόσο για τους επισκέπτες όσο και για τους τουρίστες. Ξέρετε κύριε Τράκο ότι έρχονται οι τουρίστες με σημαδεμένους κόκκινο τους χάρτες στην πλατεία Ομονίας και την πλατεία Κοτσιά. Δεν μπορούν να περπατήσουν, έχουν εντολές από τους tour operators να μην περπατάνε ή να περπατάνε πολύ γρήγορα στην πλατεία Ομονίας και στην πλατεία Κοτσιά. Εμείς είμαστε σε μια τουριστική περιοχή, γιατί εγώ είμαι στην Πλάκα και στο Μοναστηράκι, δραστηριοποιούμε επιχειρηματικά. Βλέπουμε τους τουρίστες με άγχος να περνάνε πραγματικά. 19 ξενοδοχεία έχουν κλείσει αυτή τη στιγμή στο κέντρο της Αθήνας. Δεν υπάρχει τουριστική πολιτική για το κέντρο της Αθήνας. Ο τουρισμός έχει πέσει κατά 40-50%. Και όλα αυτά που λέει ο κύριος Δένδιας εδώ, ότι κατόρθωσε να δρανοποιήσει τα επικίνδυνα στοιχεία στη Γερανίου. Κυρίες και κύριοι, σήμερα πέρναγα με το φίλο μου τον κύριο Σμέρο, πέρναγα από την παλιά μου γειτονιά, Μεταξουργείο, Κολοκυνθούς και αριστερά πάνω Πειραιώς, από εκεί που ήταν το ζαχαροπλαστείο του Μπενίση. Τώρα εκεί που ήταν το Σεμίραμις έχει γίνει ο ΣΥΡΙΖΑ, είναι το κτίριο εκεί. Λοιπόν, αυτό δεν περνιέται, Γερανίου προς τα πάνω ιστορίες, δεν περνιέται με τίποτα. Τώρα λέει το καθάρισε ο κύριος Δένδιας και καθαρίζει σιγά σιγά. Τι να καθαρίσει με 1,5 εκατομμύριο ξένους στην Ελλάδα? Γιατί λέει βλακίες ο κύριος Δένδιας, επιτέλους δηλαδή, ας πούμε, δεν μπορούσα να μην το πω. Δηλαδή πρέπει να είναι και ο κατάλληλος άνθρωπος στο Υπουργείο Δημοσίας Τάξης για να επιβάλλει διάφορα πράγματα. Δεν θα είναι να είναι ένας καλός νομικός ή ένας καλός δικηγόρος. Κάποια στιγμή πρέπει το Μαξίμου να ενδιαφερθεί για την περίπτωσή του. Μην λέει και ό,τι θέλει. Με δεδομένη την αδυναμία του αγοραστικού κοινού που υπάρχει, εσείς τι προτείνετε, πώς νομίζετε ότι μπορεί να σταθεροποιηθεί αυτή η κατάσταση που είναι ευθύνουσα για τον εμπορικό κόσμο? Εμείς αυτό που ζητάμε από την πολιτεία, δεν ζητάμε τον υπερπροστατευτισμό καμιάς πολιτείας. Μπορούμε από μόνοι μας πραγματικά έτσι, γιατί έχει αποδειχτεί ότι μπορούμε να συσταθούμε ακόμα και από τις τάξεις μας. Χρειαζόμαστε ένα σταθερό δίκαιο φορολογικό σύστημα.